Yo, κάτω πίσω από την κάμερα. Τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε πολύ καλά. Σήμερα θα παίξουμε μια μάχη με τον Thor στο God of War. Πάμε λοιπόν να παίξουμε τον God of War Ragnarok, το οποίο κατευθύνει την κλασική μάχη με τον Thor. Δεν θα με πιάσεις. Δεν θα με πιάσεις. Αυτός έχει ηλεκτρισμό εντωμεταξύ, τι είναι αυτό? Κι όμως τελικά κατάφερα να πιάσει. Πω! Ρε, γιατί ο Κράτος δεν μπορεί να τα κάνει αυτά? Έχω όμως ένα πολύ σημαντικό όπλο, την οργή του Σπαρτιάτη. Βλέπετε, έχει ηλεκτρισμό. Και ο Thor είναι ο πατέρας των πάντων, πώς δεν καταφέρω να το νικήσει αυτόν? Και μου τη λέει και από πάνω. Πάρτο, πάρτο, πάρτο. Δεν μπορείς να πιάσεις. Πάρτο, όχι. Εντάξει, για χοντούλης κινείται πολύ γρήγορα. Τι, βαράει το πάτωμα επειδή βλέπει ότι χάνει? Έχει νευριάσει? Το κάνει. Η οργή του Σπαρτιάτη. Θα προλάβω να την κάνω, μία μπουνιά με έχει. Όχι ρε φίλε, να πεθάνω από τόσο νωρίς. Όχι από τόσο νωρίς, θα ξαναπαίξουμε μία. Γιατί όχι? Αυτή τη φορά μου θα νικήσω. Ασπίδα βγάζω πρώτα. Καλά, ο τύπος έχει ψυχολογικά, Και μ' αρέσει που στα πρώτα τέτοια, στην πρώτη μάχη, αυτή είναι η κυριότερη μάχη, έχει κι άλλες με τον Thor. Στην πρώτη δεν είχα το τσεκούρι. Και τώρα δεν μπορώ να το νικήσω με το τσεκούρι, σκεφτείτε χωρίς τσεκούρι. Θα κάνω οργή του Σπαρτιάτη. Εν τω μεταξύ, ο Thor που κολλάει στην ελληνική, στην αρχαία ιστορία της Ελλάδος. Ο Thor που κολλάει και γενικά που κολλάει ο Thor σε ένα τέτοιο παιχνίδι? Ο Thor υποτίθεται ότι είναι ήρωας της Marvel. Υποτίθεται. Και εδώ τον κάνει πατέρα των πάντων και καλά. Καταλάβατε. Αυτή η φορά θα με νικήσει. Αυτή τη φορά δεν θα με νικήσει. Όχι φίλε μου, δεν θα με νικήσει αυτή τη φορά. Όσες φορές και αν βαρέξει το πάτωμα δεν με νικάς. Αυτά τα πράσινα δίνουν ζωή, οπότε πρέπει να τα παίρνω, σε ανεβάζουν σε ζωή. Ίσως κάνουμε και επόμενα πάρτι στο God of War όπως και στο Need for Speed. Πάρτο, πάρτο, πάρτο. Δεν μπορεί να με πετύχει. Δεν μπορεί να με πετύχει. Πάρτο. Με βρίασε. Παιδιά, αυτή τη φορά τα πάω πολύ καλά σε σχέση με την προηγούμενη. Λέτε να νικήσουμε ή αμφιβάλλετε? Βαράει το πάτωμα. Όχι, θα τον νικήσω αυτή τη φορά, τέλος. Όχι, θα τον νικήσω αυτή τη φορά. Βλέπω λέγει ότι νίκησες στους γιους μου. Δεν νίκησα μόνο στους γιους σου, και σένα θα νικήσω σύντομα. Αλλά εγώ δεν είμαι η γη μου. Ο πατέρας των πάντων. Πάρτο! Πάρτο! Πάρτο, πατέρα των πάντων. Θύμωσε ο Κράτος, τα πήρε στο κρανίο. Νάτος, τι Νάτος, δεν τον βλέπεις? Μ' αρέσει που πετάει και το δόντι του καλά του. Απίστευτα γραφικά το God of War, σωστά? Τα λέμε. Στο καλό. Στο καλό για να μας γράφεις. Πονάει ο Κράτος. Οπα. Όχι, εντάξει. Αυτή είναι η καλή. Σπίτι τώρα. Μα τι θα γίνει τώρα? Ο Όντιν έχει πάρει και το μικρό παιδάκι, πώς τον λένε, τον Ανδρέα.
Έλα πάμε. Μ' αρέσει που τρέχει ο άλλος. Να γυρίσω στον Ατρέα. Αυτό σας είπα κι εγώ που είπε τώρα ο Κράιτος. Nowadays everybody wanna talk like they got something to